Και αυτή εδώ η γέφυρα είναι αυτό που χωρίζει τις δύο χώρες. Καλώς ήρθατε στη Βοσνία. Σε έχω από πίσω να κάνεις το χαζό, είμαι σίγουρος, έτσι. Όχι. Hello. Γκρέτσκα. Bye bye. How is thank you in Bosnian? How is thank you in Bosnian? Dvala. Dvala. Καλώς ήρθατε στο Republic of Srpska. Να σου πάρω λίγο νερό. Τώρα καταλάβουμε τι είναι Βοσνία. Οχ, ισό. Όχι, μωρέ. Απλά θα ήταν καλύτερο να έχουμε ένα adventure. Μηχανάκι. Οκ. Βοσνία Ριζεγοβίνη. Όχι, μωρέ, δεν έχουν ολοκληρώσει τη διαπλάτη οι άνθρωποι. Α, πιστικές. Όχι. Εντάξει. Άρα, σε έναν τέτοιο δρόμο, καλό θα είναι να μην έρθει κανένας νύχτα. Γιατί. Για να καταλάβει κανείς τη σημερινή Βοσνία θα πρέπει να ανατρέξει στην πρόσφατη ιστορία της και στον εμφύλιο της Ιουγκοσλαβίας στα μέσα της δεκαετίας του 90. Σε αυτό το μέρος, εκεί που κάποτε ήταν η γη της Ενωμένης Ιουγκοσλαβίας, έλαβε μέρος ίσως η μεγαλύτερη εθνοθρησκευτική σύγκρουση μεταξύ των πρώην μελών της και του ΝΑΤΟ, με αποτέλεσμα το πιο αιματηρό κεφάλαιο αυτού του πολέμου. Το Σαράγεβο, η σημερινή πρωτεύουσα της Βοσνίας, και η πόλη της Σερμπρένιτσα βρέθηκαν στο επίκεντρο της σύγκρουσης και αναπόφευκτα μέσα σε μόλις 3 χρόνια το σημερινό κράτος της Βοσνίας Ερζεγοβίνης απορρόφησε τα σημάδια της βιαιότητας του πολέμου. Και οδηγώντας σήμερα στο κακό οδικό επαρχιακό δίκτυο, είναι πραγματικά ειρωνικό ένα μέρος με τόσο συγκλονιστική ομορφιά μέσα του να κρύβει μια τέτοια αιματηρή ιστορία. Λοιπόν, για όποιον περάσει τα σύνορα θα καταλάβει αμέσως ότι η Βοσνία είναι ένα οδηγικό challenge. Περνάς πάνω από κάτι ξύλινο το οποίο το λένε γέφυρες, πέφτεις μέσα σε λακκούβες, έρχονται αυτοκίνητα κατά πάνω σου, τουλάχιστον δεν βαριέσαι. Αρκούν μερικά χιλιόμετρα για να καταλάβεις πως η Βοσνία Ερζεγοβίνη είναι μια χώρα πνιγμένη στη φύση και το πράσινο, με το 50% της χώρας να καλύπτεται από δάση
με μόλις 25 χιλιόμετρα αχθογραμμή στην Αδριατική θάλασσα και το κυρίως τμήμα της να είναι ορεινό, την προέκταση των Διναρικών Άλπαιων, η τοπογραφία της την κάνει μια χώρα με αρκετές οδηγικές προκλήσεις, με στρεφτερούς επαρχιακούς ορεινούς δρόμους που στο μεγαλύτερο μέρος τους έχουν κακό οδόστρωμα, χρειάζεται κάτι παραπάνω από 8 ώρες για να τη διασχίσεις από άκρη σε άκρη, σε μια απόσταση περίπου 500 χιλιόμετρων. Βέβαια, αν ταξιδέψεις εδώ, ο σκοπός δεν θα πρέπει να είναι η διέλευση, αλλά το να καταλάβεις τι έχει να σου προσφέρει αυτή η χώρα. Αυτό που δεν περνάει στην κάμερα είναι η μυρωδιά του χωριού, αυτό το καμένο το ξύλο. Η διαδρομή που είχα επιλέξει ήταν ο Mi-20, ένας δρόμος ο οποίος διασχίζει κάθετα το Εθνικό Πάρκο της Σούτιεσκα. Μνημείο είναι αυτό. Το μνημείο και εκεί τα πάνω ψηλά τα γωνά. Με έκταση περίπου 17.000 τετραγωνικά μέτρα, φιλοξενεί το μνημείο πολέμου στο μέρος που έγινε μία από τις ιστορικότερες μάχες του εμφυλίου. Η αλήθεια είναι ότι η Βοσνία βασανίστηκε πάρα πολύ από τον πόλεμο. Περισσότερο από όλου. Η αλήθεια είναι πως η Βοσνία, πέρα από μια πανέμορφη χώρα, είναι ένα τεράστιο ανοιχτό μουσείο. Το πιθανότερο είναι ότι όλα αυτά είναι απομεινάρια του εμφυλίου. Το πήγα να σου πω τώρα. Και υπάρχουν παντού σημάδια της σκιάς που πέρασε πριν από 30 χρόνια και κατέστρεψε ό,τι βρήκε μπροστά της. Τι κι αν αλλάξαμε χώρα, ο δρόμος που μας είχε μαγέψει από το Μαυροβούνιο είχε απλώσει την ομορφιά του και στη Βοσνία. Οι Διναρικές Άλπεις έχουν δημιουργήσει ένα τέτοιο ανάγλυφο που ήθελα πολύ να βρω αυτόν που συνέλαβε την ιδέα να φτιάξει το δρόμο εδώ, να του σφίξω το χέρι και να τον χτυπήσω απαλά στην πλάτη, σαν ευχαριστώ που δημιούργησε κάτι τόσο μοναδικό. Πόσα τούνελ έχουμε βρει. Κι άλλο τούνελ έχουμε. Δεν είμαστε ένα. Αλλά τα. Τι έχουμε δει σήμερα ρε παιδιά πάλι, τι έχουμε δει. Δηλαδή πραγματικά τι έχουμε δει. Τίποτα μωρέ, λίγο πράσινο, λίγο βράχια, λίγο χωματόδρομο. 2 τρύπες εκεί σιγά. Ναι. Και μια παλιογέφυρα και πώς τη φτιάξαν. Περάσαμε κάτι παραπάνω από 2 ώρες ατέλειωτης οδηγικής ευχαρίστησης. Τα μάτια μας γέμισαν με φύση μέσα σε αυτόν τον πράσινο παράδεισο. Και ενώ η ώρα περνούσε, ο ήλιος άρχιζε να χαμηλώνει, πλησιάζαμε κι εμείς προς την νοτιοδυτική Βοσνία. Εδώ το ανάγλυφο του μέρους γινόταν όλο και πιο επίπεδο. Οι δρόμοι με περισσότερες ευθείες και χειρότερη άσφαλτο και πλέον τα πρώτα χωριά έκαναν την εμφάνισή τους. Μετά από μια πραγματικά μεστή μέρα από εικόνες και εμπειρίες, φτάναμε στο Μόσταρ, ένα χωριό που μέσα σε λίγες δεκαετίες μετατράπηκε σε μια ακμάζουσα πόλη, την 5η σε πληθυσμό στη Βοσνία, πασίγνωστη πλέον για την παλιά πόλη της, τη γέφυρα Σταν Μόστ και τα τζαμιά δίπλα στον ποταμό Νερέτβα. Αυτό το διαμάτι της Βοσνίας μας περίμενε στη σκιά του καταπράσινου βουνού Βέλες, για να μας φιλοξενήσει και να το εξερευνήσουμε. Καλά είμαστε. Καλά. Είμαστε στη σωστή μέρα. Σωστή μέρα. Για μέρα δεν ξέρω. Εγώ μέρη ξέρω. Αχ, Παναγία. Ποια είναι αυτή η μέρη, ρε, θα σε τσουρομαντήσω. Θα σε τσουρομαντήσω στη Βοσνία. Περίμενε να κατέβω ένα λεπτάκι γιατί θα μου πάρει λίγη ώρα. Κράμπα. Α, κράμπα. Μη γελάς ρε. Για προχώρα λίγο να δούμε. Όχι. Γιατί. Καλά πάω, σταμάτα, καλά πάω. Για κατέβα. Χαλάκα, σαν τον T-Rex πας. Καλά χαπή. Πάω να δω το δωμάτιο. Και όταν λέω πάμε να δούμε το δωμάτιο, σημαίνει πως αφήνουμε πράγματα, κάνουμε ένα μπάνιο και μια βόλτα στα Πέριξ για φαγητό μετά από μια κοπιαστική μέρα στο δρόμο. Και φαγητό στο Μόσταρ θα βρεις μπόλικο, πεντανόστιμο και χωρίς χάρτη. Του μυρίζουν ανατολίτικα πράγματα. Αν μπορούμε να δοκιμάσουμε ότι με... Τι έχει εδώ. Πάμε.
Το επόμενο πρωί ο κλασικός καφές στο πεζόδρομο του Μόσταρ, φτιαγμένος όπως ορίζουν οι ανατολίτικες παραδόσεις που είναι ένα από τα κυρίαρχα στοιχεία στην πόλη. Τούρκικος καφές. Γιατί εδώ το τουρκικό στοιχείο είναι πάρα πολύ έντονο. Αυτή λοιπόν η γέφυρα, το πιο γνωστό σημείο της πόλης, ίσως είναι και το μεγαλύτερο κομμάτι της ιστορίας αυτής της πόλης. Τον 16ο αιώνα ο Σουλεϊμάν ο Μεγαλοπρεπής αντικατέστησε την ξύλινη γέφυρα που υπήρχε σε αυτό εδώ το σημείο με μια πετρόπλαιστη και μάλιστα λέγεται ότι εκείνη την ημέρα των αποκαλυπτηρίων ο αρχιτέκτονας που ήταν υπεύθυνος να κατασκευάσει αυτή ετοιμάζει και την κηδεία του σε περίπτωση που δεν πετύχαινε το εγχείρημα, το οποίο και προφανώς πέτυχε. Προφανώς αυτή η γέφυρα στάθηκε στη θέση της και από τον 16ο αιώνα υπήρχε σε αυτό εδώ το σημείο μέχρι το 1993, όπου δυστυχώς βομβαρδίστηκε λόγω του εμφυλίου πολέμου, καταστράφηκε και περίπου 10 με 11 χρόνια μετά, το 2004, ξαναχτίστηκε από την αρχή. Μετά τη διαμονή μας στο Μόσταρ, η επόμενη στάση ήταν η πρωτεύουσα της χώρας. Αφού επιβεβαίωσαμε έναν ντόπιο πως οι πληροφορίες για το δρόμο που είχα συλλέξει ήταν όντως σωστές, ξεκινήσαμε για μια μικρή διαδρομή μόλις 150 χιλιόμετρων. Λόγω της μικρής απόστασης δεν είχα πολλές προσδοκίες, αλλά για ακόμα μια φορά αποδείχτηκα λάθος. Η διαδρομή αυτή ξεκινούσε δίπλα στον ποταμό Νερέτβα, εκεί όπου η επανάληψη του σκηνικού μέρες τώρα είχε αρχίσει να γίνεται όμορφα εκνευριστική. Βλέπεις εδώ και 3 μέρες, από τη μία χώρα στην άλλη, περνούσαμε από τα καταπράσινα τοπία στα βραχώδη βουνά και μετά πάλι από την αρχή. Σαν κάποιος που είχε πολύ χρόνο στα χέρια του να θέλει να μας βασανίσει, έχοντας συμπυκνώσει σε αυτές τις 3 χώρες όσο περισσότερο πράσινο μπορείς να αντέξεις. Και η διαδρομή μέσα από το φαράγγι του Νερέτβα ήταν ακόμα μια εμπειρία που αποτελούσε συνέχεια των προηγούμενων ημερών. Σε ένα θέαμα που ενώ είχα αρχίσει πλέον να θεωρώ πως αυτό είναι το φυσιολογικό και όχι τσιμέντα και παιδιάδες, με άφησε άφωνο. Και όλο αυτό το πράσινο σε μια ευρύτερη περιοχή, όπου σήμερα συνυπάρχουν 3 διαφορετικές χώρες. Είναι απίστευτο πώς οι μεγαλοπόλεις και η ζωή μας μέσα στη φασαρία μας εγκλωβίζουν στην καθημερινότητα. Από τότε που ξεκίνησα να ταξιδεύω μερικά χρόνια πίσω, όσο κοντά ή μακριά κι αν ήταν ο προορισμός, αυτό που με μάγευε κάθε φορά και μου περνούσε αυτή την υπέροχη ουσία σε όλο μου το σώμα, είναι η επαφή με τη μυρωδιά, με το χρώμα και το τυχαίο ανάγλυφο του μέρους. Και προσπαθούσα να αντιληφθώ πόσα από όλα αυτά είχα δει μέσα σε τόσα χιλιόμετρα. Και πάντα, μα πάντα, σε κάθε διαδρομή θα βρεις μικρά διαμαντάκια ή σημεία που θα σου μείνουν είτε από την ομορφιά είτε από την τρομάρα του συνεπιβάτη. Ανασένει μια χαρά. Απλά λίγο πριν πέσουμε στο νερό, πάρει μια καλή ανάσα. Εγώ εντυπωσιακό πυροβολημένα τούβλα ρε εσείς της από πόσα χρόνια. Αυτή η εικόνα από τείχους σπιτιών σκαμμένους από σφαίρες ήταν ένα μικρό σοκ για μένα. Εκείνη τη στιγμή με προσγείωσε σε μια άλλη πραγματικότητα. Άφησα στο πίσω μέρος του μυαλού μου ότι ταξίδευα με τη μηχανή και με έβαλε σε σκέψεις που ακόμα και σήμερα μου είναι δύσκολο να τις βάλω σε μια σειρά. Οδηγούσα και περνούσαν δίπλα μου διάσπαρτα τα σημάδια μιας άλλης για εμάς ξεχασμένης εποχής. Και αυτό μου μεγάλωσε ακόμα περισσότερο το ενδιαφέρον για να δω πώς έχει εξελιχθεί αυτή η πόλη.
Για να δούμε λίγο και το Σαράγεβο. Αράξε, αλλά ωραίο. Για το κτίριο εδώ, με τις σφαίρες που το έχουμε κάνει διάτρετο. Ποιο? Να. Από μηνάρια, όπως το πες και εσύ, αποτυπώματα του πολέμου. Η σκιά δεν έχει φύγει ακόμα, εδώ είναι. Σε όλα αυτά τα κτίρια αριστερά είναι τίγκα στις σφαίρες. Πλησιάζοντας προς το κέντρο και αφήνοντας κεντρικούς δρόμους, η εικόνα είναι αμιγώς βαλκανική. Ίσως είναι ο μοναδικός ορισμός που θα μπορούσα να δώσω, αλλά λίγο αργότερα άφησα αυτή τη σκέψη διότι ακολουθώντας το στίγμα που είχαμε από το ξενοδοχείο, μας περίμενε μία ακόμα έκπληξη. Φτάσαμε. Τι είναι εδώ? Δεν ξέρω. Εδώ σου λέει τι είμαστε. Τι ακριβώς είναι εδώ? Μήπως είναι μπροστά. Είναι άλλο. Άμα ήταν αυτό εδώ πέρα, από το φόβο μου και την τρομάδα θα γέλανα. Αποφασίσαμε να κάνουμε ένα γύρο στο τετράγωνο για να εντοπίσουμε αυτό που είχαμε δει στις φωτογραφίες, με τη λογική πως θα καίγαμε αυτό που είχαμε ήδη πληρώσει για να βρούμε κάτι άλλο σε μια άλλη περιοχή. Μας πήρε κάποια λεπτά και αρκετούς γύρους στα γύρω τετράγωνα μέχρι να βρούμε ένα μέρος που φαίνονταν γνώριμο από τις φωτογραφίες που μας είχαν στείλει. Να πρέπει να μιλήσουμε με κάποιον τώρα. Τι εδώ έχει φωτογραφία, όχι το από πίσω που στέλνουνε. Ναι, μα αφού μου είχαν στείλει τη φωτογραφία από εδώ και το θυμόμουν. Γι' αυτό μου είχα μείνει κάγκυρα τώρα. Λέω τι διάλογο, τελείως άκυρο μας έκανε στείλει. Hello, nice to meet you, Ελένη. Χριστιανοί μας κοψοχόλιασαν με αυτό που μας έστειλες. Αργότερα η κοπέλα μας εξήγησε πως ενώ το στίγμα στους κάρτες είναι το σωστό, εν τούτης εμφανίζεται στο πίσω μέρος του τετραγώνου και ήταν φυσικό να μπερδευτούμε. Ήμουν έτοιμος να την κάνω. Όλα καλά, συμβαίνουν και αυτά. Αφού τακτοποιήσαμε τα πράγματά μας και ηρεμήσαμε με το ξενοδοχείο, ήρθε η ώρα της βόλτας στο κέντρο της πόλης. Εδώ τα περισσότερα συμβαίνουν στην Παρτσασίγια, την παλιά πόλη με τα αμέτρητα στενά γεμάτα καταστήματα, τζαμιά και καφενεία δίπλα στον ποταμό Μιγιάτσκα. Από εκεί ξεκινούν δύο από τους μεγαλύτερους δρόμους που σε μεταφέρουν σε διάσπαρτα σημεία στην πόλη. Και αν έχετε τον χρόνο, μία βόλτα με το τελεφερίκ στο Τρέμπεβιτς θα σας δώσει την καλύτερη θέα. Η ιστορία του Σαράγεβου είναι μια ατελείωτη σειρά ανόδου και πτώσης, ειρήνης και πολέμου. Από την Οθωμανική Αυτοκρατορία μέχρι τους Βαλκανικούς πολέμους και τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η πόλη έχει γνωρίσει κατακτήσεις, απελευθερώσεις και καταστροφές. Εδώ οι θρησκείες συνυπάρχουν για αιώνες, δημιουργώντας ένα μοναδικό πολιτιστικό μοσαϊκό. Κυρίαρχο στοιχείο με διαφορά είναι οι μουσουλμάνοι με τα τζαμιά και τους επιβλητικούς μιναρέδες που στέκονται δίπλα σε ορθόδοξες εκκλησίες και καθολικούς ναούς, ενώ ταυτόχρονα συναγωγές θυμίζουν την έντονη εβραϊκή παρουσία στο παρελθόν της πόλης.
Όσο αυτή η θρησκευτική πολυμορφία είναι μια μόνιμη υπενθύμηση των συγκρούσεων, άλλο τόσο η συνύπαρξη όλων αυτών των ομάδων αποτελεί αντικείμενο θαυμασμού. Και αυτό το ανακάλυμα των υλικών φτάνει και στην αρχιτεκτονική. Τζαμιά, αυστριακά κτίρια, σοβιετικά μπλοκ, μονοκατοικίες και σύγχρονες κατασκευές, όλα συνυπάρχουν αρμονικά, δημιουργώντας ένα μοναδικό αστικό τοπίο. Από αυτό που είδα εγώ, το Σαράγεβο είναι μια πόλη που προσπαθεί να αφήσει πίσω της το βαρύ παρελθόν και να κοιτάξει μπροστά. Η πόλη αναγεννιέται σιγά σιγά με νέα ξενοδοχεία, εστιατόρια, πολιτιστικά κέντρα να ανοίγουν τις πόρτες. Ωστόσο, τα σημάδια του πολέμου είναι ακόμα ορατά σε πολλά σημεία της πόλης, υπενθυμίζοντας τους κατοίκους και σε εμάς τους επισκέπτες το πόσο εύθραυστη είναι στην εποχή μας η ειρήνη. Και κάπου εδώ αφήνουμε πίσω μας το Σαράγεβο, μια πόλη που νομίζω ότι έχει ακόμα λίγο την οσμή του πολέμου. Έχει βέβαια αρχίσει να σιγά σιγά να συνέρχεται, αλλά υπάρχουν παντού σημάδια από αυτό. Έχει μια πολύ παράξενη ατμόσφαιρα η όλη πόλη. Δεν σου θυμίζει Μεγαλούπολη, άλλωστε μόλις 400.000 κάτοικοι ζουν εδώ πέρα. Παρ' όλα αυτά έχει μια πολύ ιδιαίτερη ατμόσφαιρα που πρέπει να έρθεις να τη ζήσεις για να την καταλάβεις. Δεν νομίζω ότι μπορεί να περιγραφεί. Όμορφη πόλη. Γραφική με την έννοια του αρχιτεκτονικής. Είναι κάτι ιδιαίτερο σίγουρα. Επόμενη στάση, Σερβία. Φεύγοντας από το Σαράγεβο και για αρκετές ώρες ήμουν επηρεασμένος από αυτό που είχα δει. Δεν ξέρω αν ήταν προκατάληψη ή αν ήταν πράγματι αυτή η ενέργεια που πήγαζε από την πόλη. Αυτές οι εικόνες που είδα ήταν φαντάσματα αυτών που όταν ήμουν μικρός έβλεπα στα δελτία ειδήσεων με τον εμφύλιο. Είχαν χαραχτεί από τότε στη μνήμη μου και θυμάμαι πως φαινόντουσαν τόσο μακρινά σε απόσταση. Και όμως σήμερα, με αυτό το ταξίδι, είναι σαν να έγιναν μόλις χθες. Αλλά και πάλι και τι δεν έχουμε δει αυτές τις μέρες. Περάσαμε όλη την Αλβανία, από τον τουριστικό νότο μέχρι τα πάσα στο βορρά, σε ένα τρενάκι συναισθημάτων. Και από εκεί για μένα ξεκίνησε ένας έρωτας. Με μέγεθος κάτι λιγότερο από την δική μας Θεσσαλία και μόλις 620.000 κατοίκους, το Μαυροβούνιο είναι μια χώρα που έχει καταφέρει μέσω της μορφολογίας του να χωρέσει όλα αυτά που με κάνουν να χαίρομαι την οδήγηση. Δρόμοι χαραγμένοι σε πλαγιές γεμάτοι αποστροφές και τούνελ κάτω από απόκρημνους βράχους και πράσινα τοπία. Και από τα βουνά του καταπράσινου Μαυροβουνίου με τα ατελείωτα τούνελ κατηφορήσαμε στο ιστορικό Μόσταρ με το έντονο μουσουλμανικό στοιχείο και το πολύπαθο Σαράγεβο. Σχεδόν 1500 χιλιόμετρα οδηγικής απόλαυσης μέσα σε μια πολυπολιτισμική έκρηξη με τα πανέμορφα τοπία της φύσης να αγκαλιάζουν τα πάντα. Και τώρα μπροστά μας ήταν η Σερβία. Λαπατσαρία. Και κόβει τα πρόβατα κλείσει. Κοίταξε, αν γρίνω από τα μαύρα σύννεφα μπροστά, μάλλον θα τη φάμε πάλι. Τι πρωτότυπο. Οδηγώντας αργά και προσεκτικά με τον ήχο της βροχής να χτυπάει πάνω στο κράνος και το μουρμουριτό του κινητήρα, παρατηρούσα τα σύννεφα να χαμηλώνουν συνεχώς και την άσφαλτο να αντανακλά τα φώτα των φαναριών, δημιουργώντας έτσι ένα κάπως υπνοτιστικό μοτίβο. Με το πλέον γνώριμο σκηνικό της βροχής στις διαδρομές μου, κινήθηκα για αρκετή ώρα ανατολικά, σε πορεία να συναντήσω σε περίπου μια μισή ώρα τα σύνορα της Βοσνίας με τη Σερβία. Πέρασα μέσα από μικρά διάσπαρτα χωριά απλωμένα εκατέρωθεν του δρόμου, εδώ που οι άνθρωποι τρέφονται ακόμα από την γη και τα ζώα. Και από εκεί μπήκα σε ένα πυκνό πράσινο στρατό με δέντρα, να μου δείχνουν πόσο βαθιά στη φύση είναι χωμένη αυτή η χώρα. Και μετά πάλι σε πεδιάδες και σε διάσπαρτα σπίτια. Αυτό είναι το μοτίβο της Βοσνίας, που είτε το δεις με τα μουντά χρώματα της βροχής, είτε με τον δυνατό ήλιο, είναι σίγουρα μαγευτικό.
Αυτό είναι ένα συνηθισμένο φαινόμενο. Παντού έργα, πολύ κακός δρόμος, να σε σταματάνε. Δεν μπορώ να πω πολλά καλά για το οδικό δίκτυο της Βοσνίας. Εύγομαι αδερφέ μου, πάμε, να είσαι καλά. Και βλέποντάς με να φεύγω από το έδαφος της, η Βοσνία μου έριξε όσο πράσινο της είχε απομείνει μέχρι τα σύνορά της. Και την τελευταία πόλη που θα συναντήσεις εκεί κοντά, το Σβόρνικ. Το εντυπωσιακό με την συγκεκριμένη ακριτική πόλη είναι πως είναι κοινή για τις δύο χώρες. Με τον ποταμό Δρίνο να την χωρίζει στα δύο, το δυτικό της κομμάτι ανήκει στη Βοσνία, ενώ το ανατολικό στη Σερβία. Δείγμα πως κάποτε οι δύο αυτές χώρες ήταν η μία. Πού είμαστε ρε, πού σε έχω φέρει ρε, στο Μανχάταν σε έχω φέρει. Δεν ξέρω, ίσως να είναι και μια καλή περίπτωση να μείνει κάποιος αν έχει εδώ πέρα ξενοδοχεία, αν θέλει να μείνει στα σύνορα, γιατί φεύγοντας από εδώ είσαι στα σύνορα σε 20 λεπτά. Και εδώ εκκλησία. Και αυτή η γέφυρα πάνω από τον ποταμό Ντρίνα είναι το σύνορο. Ακριβώς εκεί είναι Σερβία. Κυρίες και κύριοι, welcome to Republic of Serbia. Αν έρθει στη Σερβία, οι δύο πιο δημοφιλείς πόλεις για όσους ταξιδεύουν είναι φυσικά το Βελιγράδι και η Νις. Ίσως γιατί καλύπτουν το βορρά και το νότο της χώρας, αλλά αν γνώριζα καλύτερα, σίγουρα θα επέλεγα το Νόβισαντ για διαμονή ή έστω μία επίσκεψη. Αυτό βέβαια θα έβαζε το δίλημμα Νόβισαντ ή Βελιγράδι, αφού υπήρχε το πρόβλημα της επιστροφής. Θα έπρεπε σιγά σιγά να αρχίζουμε να κατηφορίζουμε προς την Ελλάδα. Οπότε για αυτή τη φορά επέλεξα το Βελιγράδι, την πρωτεύουσα της χώρας. Χωρίς να αποτελεί πια έκπληξη, ο καιρός έκανε τα δικά του και από μια όμορφη ηλιόλουστη μέρα μετατράπηκε σε ένα δροσερό μπάνιο σε 2 ρόδες στην Εθνική. Και σε αυτό προσθέθηκε και το άγχος μου με τα διόδια, διότι εδώ, από τις πληροφορίες που μου είχαν δώσει, τα διόδια λειτουργούν διαφορετικά από ό,τι στην Ελλάδα. Μια χαρά θα ξεφτυλιστούμε και εδώ. Αυτοί γιατί περνάνε έτσι. Με την κάρτα τους, άλλος ό,τι κι αν είναι. Hello, you want this? The κάρτα. Thank you. Και κάπως έτσι δουλεύουν τα διόδια στη Σερβία. Παίρνεις το χαρτάκι σου από εκεί που μπαίνεις, εκεί που είναι να βγεις, το δίνεις, σου λένε πόσα πληρώνεις, κάνει αμάν λίγο η κάρτα να πιάσει, αλλά τελικά τα πληρώνεις και είσαι κύριος. Δίκαιο ή όχι, το μόνο σίγουρο είναι πως αν χρησιμοποιήσεις την εθνική οδό στη Σερβία, δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να χάσεις το χαρτάκι εισόδου, διότι αν δεν παρουσιάσεις κάτι στην έξοδο, τότε αναγκαστικά θα πληρώσεις το σύνολο του κομίστρου και όχι για όση απόσταση διήνυσες. Μετά από περίπου 1,5 ώρα και με αρκετές αναλλαγές στον καιρό,
βρισκόμασταν στα προάστια του Βελιγραδίου, μια αυθεντική βαλκανική πρωτεύουσα με μια τεράστια ιστορία που κανονικά θέλεις μέρες για να την εξερευνήσεις. Και κάπου εκεί επανήλθαν οι σκέψεις που έκανα στη Βοσνία, σχετικά με την ισορροπία που πρέπει να υπάρχει μεταξύ της ποσότητας στο σημείο που θες να δεις ένα ταξίδι και το τι πραγματικά βλέπεις όταν δεν μένεις πολλές μέρες κάπου. Αυτή τη φορά δυστυχώς θα παίρναμε μια πολύ μικρή γεύση, ατενίζοντας το Βελιγράδι από το παράθυρο του δωματίου μας, στον ουρανοξύστη, στην πιο σύγχρονη και κλειδάτη περιοχή της πόλης. Η βραδινή βόλτα στο Βελιγράδι με έπεισε πως πρέπει να γίνει προορισμός τουλάχιστον 2 ημερών για ένα επόμενο ταξίδι. Εδώ βλέπετε ένα πάρα πολύ ωραίο κάτι που θα φάω και εδώ είναι μουχελιασμένο, δεν ξέρω τι πράσινο. Είναι της υγιεινής, είναι σπανάλγουτου. Α, καλά. Ζωντανή πόλη με αρκετά να δεις και να κάνεις και με το ρυθμό να μένει ψηλά μέχρι και αργά το βράδυ. Και το φαγητό, όπως βλέπετε, δεν μας χάλασε καθόλου. Ήταν ό,τι έπρεπε για να συνεχίσουμε την πορεία μας την επόμενη μέρα χορτάτη. Πρέπει οπωσδήποτε να ξανάρθουμε, τουλάχιστον για 2 μέρες. Μόλις είχαμε ένα μικρό ατύχημα, αυτά συμβαίνουν. Χύθηκε λίγο βενζίνη ως πολύ έξω από τη μηχανή. Καθαρίσαμε νερά και όλα καλά. Ελπίζω τόσο να θα γίνουμε παρανάλωμα του πυρός. Λοιπόν, θα σας πω μια ιστορία. Πέρυσι το καλοκαίρι μου στέλνει κάποιος στο Facebook ένα μήνυμα, ο οποίος ήταν από τη Σερβία και βρισκόταν στην Ελλάδα για διακοπές με τη μηχανή του και έκανε την ευρύτερη περιοχή, τα ζαχαροχώρια εκεί πάνω. Και μου έστειλε μηνύματα και φωτογραφίες με χαρά γιατί κάποια από αυτά τα μέρη που πήγαινε τα είχε δει σε δικά μου βίντεο. Ο Ζόραν λοιπόν ταξίδευε με τη δική του μηχανή και εγώ μαζί του από το πληκτρολόγιο και τον υπολογιστή. Και όταν τελείωνε τις διακοπές του, μου λέει: όταν θα έρθεις στη Σερβία, θα ήθελα να σε πάω κι εγώ στα δικά μου μέρη, να σου δείξω κι εγώ αυτά που ξέρω. Δυστυχώς ο χρόνος που έχω δεν είναι αυτός που θα έπρεπε για να μου δείξει αυτά τα μέρη, αλλά ένα καφέ ή μια μπύρα θα το πιούμε. Hello, my friend. How are you? Hello. Nice to meet you. This is Helen. Let me just put it over there, okay? Hey, keep it sunny when I come to Greece. I will for you. So what is the plan now? What do you want to do? Ο Ζόραν προσπαθούσε να μου εξηγήσει το πλάνο του αναφέροντας ένα βουνό και μια όμορφη τοποθεσία που γνωρίζουν πολύ γεμάτη πράσινο. Δεν είχα πραγματικά ιδέα για ποια μέρη μου μιλούσε, οπότε προτίμησα να μην το παίξω έξυπνος και να ακολουθήσω τη διαδρομή που γνώριζα. Μετά από λίγη ώρα θα καταλάβαινα για ποια νερά μου μιλούσε και σε ποιο βουνό αναφερόταν. Επιτέλους, λίγο επαρχιακός δρόμος. Θα βαρεθεί με τις ευθείες και την εθνική οδό.
Για περίπου μισή ώρα με 40 λεπτά απλά ακολουθούσα πιστά. Δεν κοιτούσα πινακίδες, μόνο απολάμβανα τη βροχή να σκάει πάνω μου. Ζούσα το χειμωνιάτικο σκηνικό με τον αρκετά γλιστερό, είναι η αλήθεια, δρόμο, αδιαφορώντας για το οτιδήποτε άλλο εκείνη τη στιγμή. Τα διάβροχα δεν είχαν κανένα ρόλο ύπαρξη στις βαλίτσες μου. Είναι φορές που θέλεις η βροχή απλά να περάσει από το μπουφάν και να σε ποτίσει, λες και θα κουβαλήσεις κάτι από τον τόπο πάνω σου στο ταξίδι. On top of this. Because it's too extra large. We can put it together. Come on. Yeah, and I bought this in one of our famous monastery somewhere in the middle of Serbia when I was on my vacation with my wife. And it is not an ordinary. It is from Studenica Monastery. Okay. So it is a blessed for you too can. We can know it. Yeah. Well, thank you. Hvala. Hvala? Hvala. Name on Hashem. Is like Haristo. Yes. Hvala. Ευχαριστώ. Yes. Και να σου πω κάτι, δεν με ένιαξε και καθόλου. Βρέθηκα σε ένα μέρος μέσα στη φύση που δεν έψαξα να μάθω που βρίσκεται και δεν θυμάμαι καν αν ρώτησα, οπότε μην περιμένεις να σου δείξω. Και ήταν σαν να ήξερε ο Ζόραν αυτό που χρειαζόμασταν εκείνη τη στιγμή, να μπω μέσα στη φύση της Σερβίας, να πάρω ένα μικρό δείγμα και από εδώ. Ήταν πραγματικά ό,τι καλύτερο μετά από τόσες μέρες του τρόμου, μετά από τόσες ώρες τις μεγάλες ευθείες της Εθνικής Οδού στη Σερβία, να βρεθούμε σε ένα τοπίο που το πράσινο ηρεμεί το βλέμμα και η υγρασία από το καταγάλανο νερό να σου ανοίγει την αναπνοή. Τώρα πάει, τι λες τώρα? When are you going to press maybe it will be 21st or 22nd of May. Konica and Aristi. Στο γυρισμό αναλύσαμε τα μέρη που είχε προγραμματίσει ο Ζόρα να επισκεφθεί το Μάιο στην Ελλάδα. Έρχεται πολύ συχνά, όπως είπε, είναι ένας από τους αγαπημένους του προορισμούς η χώρα μας και γνωρίζει αρκετά μέρη πολύ καλά. Από σήμερα θα έχει άλλον έναν φίλο να επισκέπτεται στην Ελλάδα όταν έρχεται. Πριν όμως από όλα αυτά, είχε σχεδιάσει στο μυαλό του μια διαδρομή που σε συνδυασμό με τις καιρικές συνθήκες που συναντήσαμε, μπορώ να πω πως σίγουρα θα τη θυμάμαι για καιρό. Έσβησε. I wanted to switch on my light and I accidentally. Yes. Ωραία φίλε, τι ομίχλη είναι αυτή που έχει βγάλει. Καλά και το κρύο δεν πάει πίσω, αλλά θα πάει αυτό. Μέσα από την ομίχλη έβγαιναν που και που διάσπαρτα κτίρια, μερικά γεμάτα με κόσμο και μετά πάλι ομίχλη να τα σκεπάζει.
μέχρι να βρούμε κουφάρια από παλιά εργοστάσια, με το δρόμο όλο ένα και να στενεύει και να προσδίδει ακόμα περισσότερη ατμόσφαιρα σε όλο το σκηνικό. Το μόνο που ήξερα εκείνη τη στιγμή ήταν πως θα πηγαίναμε κάπου ζεστά, να πιούμε μια κούπα με ζεστό καφέ. Και φίλε, τη χρειαζόμουν πολύ εκείνη την ώρα. Δεν υπάρχει καν χοτέλ, είναι κρυμμένο στην Ομίχλη. Αυτό που έβλεπα μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Ήταν ένα αρκετά μεγάλο ξενοδοχείο στη μέση του πουθενά και αναρωτιόμουν για ποιο λόγο να υπάρχει αυτό εδώ, μια τόσο μεγάλη επένδυση. Λίγα λεπτά αργότερα, ο Ζόραν μου έλυσε την απορία. Yeah, coffee. Είναι ένα ξεκάθαρα αλπικό τοπίο, νομίζω ότι βρίσκεσαι κάπου στην Ελβετία. Και μου έκανε εντύπωση το μέγεθος του ξενοδοχείου, γι' αυτό τον ρώτησα και λέω: γιατί είναι τόσο μεγάλο, τι έχει ακριβώς εδώ? Και μου εξήγησε τον λόγο. Η απάντηση βρισκόταν στο βουνό το ίδιο, αλλά η ομίχλη έκρυβε καλά αυτό που υπήρχε γύρω μας. Βρισκόμασταν στις παρυφές του βουνού Ουρτάν, ένα βουνό στην Ανατολική Σερβία περίπου 200 χιλιόμετρα από το Βελιγράδι. Και αν δεν το γνωρίζετε, είναι ένα μοναδικό δημιούργημα της φύσης, μια τέλεια σχηματισμένη πυραμίδα από πέτρες και άμμο στην κορυφή Τσίλια. Υπάρχουν πολλές θεωρίες λόγω του σχήματος, από Σέρβους θεούς μέχρι και εξωγήινους. Δεν ξέρω τι από όλα αυτά ισχύει, αλλά το μόνο σίγουρο ήταν πως ο ζεστός καφές του ξενοδοχείου θα κρατούσε ζωντανά τα τελευταία μη παγωμένα εγκεφαλικά μου κύτταρα. Δεν κάνει κρύο στη Σερβία. Κρύο δεν έκανε ποτέ. Okay, let's go. Θα μπορούσα εύκολα να φτιάξω ένα βίντεο με τίτλο Ελβετία και να ποστάρω αυτό. Δεν νομίζω ότι θα καταλαβαίνει κανένας τη διαφορά. Η πυραμίδα Ουρτάν, λοιπόν, ένας θρύλος από τη σλαβική μυθολογία, στεκόταν δίπλα μου κρυμμένη πίσω από την πυκνή ομίχλη. Οι ντόπιοι την ονόμαζαν Μπογκόβισκνα Στόλιτσα, τον θρόνο των θεών, και πίστευαν πως κρύβει το μυστικό της αιώνιας ζωής. Και η ομίχλη, σαν ένα πέπλο μυστηρίου, κάλυπτε την πυραμίδα, ενισχύοντας την ψευδαίσθηση του μαγευτικού και του αγνώστου. Καθώς οδηγούσα, ένιωθα ένα δέος να με κυριεύει. Και εκεί κατάλαβα το πόσο λάθος υπολογισμό είχα κάνει από την αρχή στο σχεδιασμό της διαδρομής μου. Να θεωρήσω δηλαδή τη Σερβία απλά ένα πέρασμα για την επιστροφή. Μέσα σε λίγα χιλιόμετρα κατάλαβα το πόσο φυσικό πλούτο και ιστορία πρέπει να έχει αυτή η χώρα που αφήνω εξερεύνητο και πως πρέπει να γυρίσω πίσω ξανά για αρκετές ημέρες αυτή τη φορά για να δω αυτά που δεν ακούμπησα. Η πίστη των ντόπιων σε αυτό το ιερό μέρος με έκανε να καταλάβω ότι η ιστορία και η παράδοση εδώ είναι ζωντανές και μπορούν να μας εμπνεύσουν. Οδηγούσα για περίπου μία ώρα μέσα στην ομίχλη που φαινόταν να μην έχει τέλος. Πίσω μου η πυραμίδα είχε χαθεί, αλλά και πάλι με προσκαλούσε να την ανακαλύψω. Κάποια στιγμή έπρεπε να αφήσω το Ζόρα να επιστρέψει στο σπίτι του και να συνεχίσω μόνος μου το ταξίδι προς την Ις. Η φιλοξενία του και η ιστορία της Ουρτάν μου είχαν αφήσει έναν εξίτηλο σημάδι. Η αίσθηση του να αφήνω πίσω μου αυτό το μαγευτικό μέρος και έναν τόσο καλό άνθρωπο με γέμισε με ένα μείγμα συναισθημάτων. Χαρά για την εμπειρία, λύπη για τον αποχωρισμό και μια βαθιά επιθυμία να επιστρέψω σύντομα.
tapos bed and breakfast na ski. Na ski na pekim. Και κάπως έτσι βρεθήκαμε στην Ις, τον τελευταίο σταθμό μας πριν την Ελλάδα. Είχα ακούσει διάφορα από φίλους για αυτή την πόλη, τη δεύτερη σε μέγεθος στη Σερβία. Αν και η αλήθεια είναι πως δεν την είχα ψάξει και πολύ, μπορώ να την περιγράψω με μία μόνο λέξη: απογοήτευση. Πέρα από τον ποταμό Νισάβα, τον κεντρικό πεζόδρομο, το κάστρο της πόλης και ένα μνημείο το οποίο θα σας δείξω αργότερα, δεν μπορώ να πω ότι η πόλη θα σε μαγέψει. Ναι, μπορεί κάποιοι να ξέρετε κάποια μέρη παραπάνω σε αυτή την πόλη, να πήγατε και να θέλετε να μου το τρίψετε στη μούρη για να αποδείξετε πως δεν ξέρω πού πατάω. Αλλά τουλάχιστον αν κάποιος ακολουθήσει τα πιο φημισμένα μέρη, θεωρώ πως θα απογοητευτεί. Η βόλτα στο κάστρο είναι ίσως από τα πιο διασκεδαστικά στην πόλη. Βρίσκεται στη δεξιά όχθη του Νιτσάβα από το πρώτο μισό του 18ου αιώνα και θεωρείται από τα καλύτερα διατηρημένα φρούρια στα κεντρικά Βαλκάνια. Χτισμένο από Ρωμαίους όσο και από Σέρβους, το φρούριο αυτό ισοπεδώθηκε και ξαναχτίστηκε πολλές φορές μέχρι που οι Οθωμανοί έδωσαν την τελική του εμφάνιση το 1730. Ίσως η Νις να είναι πράγματι λιγότερο άσχημη από τις βρώμικες προσώψεις των κτηρίων όσο την είδα εγώ, αλλά μάλλον συγκριτικά με άλλες πόλεις, σίγουρα δεν την κατατάσσω στις αγαπημένες μου. Δεν ξέρω αν είναι μια πόλη που θα πρότεινα σε κάποιον να την επισκεφτεί, διότι ο καθένας αναζητάει άλλα πράγματα. Το μέρος δεν είναι εκλεπτισμένο και κοσμοπολίτικο, το οποίο όμως ισχύει άλλωστε και για την πλειοψηφία των υπόλοιπων Βαλκανικών πόλεων. Οπότε είναι επιλογή σας. Η τελευταία στάση μας έγινε στον πύργο των Κρανίων. Αυτό το ιδιαίτερα μακάβριο μνημείο είναι ένα από τα πιο φημισμένα αξιοθέατα της περιοχής. Μέσα σε αυτόν υπάρχουν συνολικά 952 ανθρώπινα κρανία, τα οποία ανήκαν σε Σέρβους επαναστάτες που θέλησαν να αντισταθούν στη μανία του Χουρσίτ Μεχμέτ Πασά. Κτίστηκε το 19ο αιώνα τον τουρκικό στρατό ως προειδοποίηση για το τι θα μπορούσε να πάθει όποιος έφερνε αντίρρηση στη θέληση του Πασά και σε όσους αντιστέκονταν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ο Χουρσίτ Πασάς έδωσε εντολή να χρησιμοποιηθούν τα κρανία αυτά ως πρώτη ύλη για τη δημιουργία ενός πύργου ύψους 3 μέτρων, που στήθηκε ως προειδοποίηση σε όλους τους επίδοξους εχθρούς του. Στην κορυφή του τοποθέτησε το κρανίο του Σίντελιτς, του Σέρβου ηγέτη των αντιστασιακών. Σήμερα αρκετά από αυτά έχουν φύγει από τη θέση τους, ενώ άλλα τα αφαίρεσαν οικογένειες των θυμάτων. Ωραία. Είδαμε Αλβανία, έχουμε Βρεφούνιο, Φιλοσνία, Σερβία. Αν και δεν θέλω, πάμε να γυρίσουμε Ελλάδα. Ώρα να γυρίσουμε Ελλάδα. Μετά από ένα τέτοιο ταξίδι, θέλεις να γυρίσεις σπίτι σου ή να την κάνεις απ' την άλλη και να συνεχίσεις χωρίς χάρτες και όπου σε βγάλει? Γιατί εκεί έξω είναι ατελείωτο όλα αυτά που θες να δεις. Και η απάντηση, καλός ή κακός, είναι πάντα ίδια. Ένα πρέπει που θα σε γυρίσει στη δουλειά σου, στους ανθρώπους σου, στους φίλους σου και στην καθημερινότητα. Είναι αλήθεια πως μας αρέσει να βασανιζόμαστε γλυκά κάθε φορά που φεύγουμε ταξίδι, γιατί μέσα μας ξέρουμε πως όταν θα έρθει εκείνη η ώρα της επιστροφής δεν θα θέλουμε να επιστρέψουμε. Τουλάχιστον αυτή τη φορά, όπως και τις προηγούμενες και όπως και τις επόμενες φορές που θα έρθουν, οι βαλίτσες μας γέμισαν. Γέμισαν με αναμνήσεις, γέμισαν με εικόνες από τη γειτονιά μας. Αναμνήσεις και εικόνες γεμάτες Βαλκάνια. Το θέμα είναι τι σου μένει μετά από μια τέτοια εμπειρία. Και αυτά που μείνανε σίγουρα είναι πολλά.